Κοιτάξτε να δείτε τι καταστροφή είναι, ορίστε, κοιτάτε. Από καύσωνα και από βροχόπτωση. Προχθές έριξε τόσο πολύ νερό, θάλασσα νερό. Πλημμύρισαν τα άλλα, εγώ είπα θα μείνει πανί. Σημαντικές είναι οι ζημιές που παρουσιάζονται στα αμπέλια της κεντρικής Μεσσηνίας, με το προϊόν της σταφίδας να έχει πληγεί. Δεν πάει καλά, γιατί από ό,τι βλέπεις να πούμε και εσύ, σαν αυτοψία που κάνεις εδώ πέρα να πούμε, τα μισά αλόνια. Τίποτα. Λίγα στα πύλια και μικρουλάκια, τίποτα. Εγώ στην ακμή μου έβγαζα 20 πανιά. Πέρσι έβγαλα 10. Φέτος έχω πάθει μεγάλη ζημιά από καύσωνα και από βροχόπτωση. Πολύ λίγα. Πέρσι είχε 10 αλόνια και φέτος θα βγάλει 3. Από τα 10 θα βγάλει 3 φέτος. Μειώθηκε η παραγωγή δηλαδή κατά 1/3. Τώρα που οφείλεται δεν ξέρω. Είναι η βροχή, είναι που έριξε, ο καύσωνας είναι, αφορία είναι, όλα μαζί συμπίπτουν και γίνεται αυτό που γίνεται εδώ. Τα σταφύλια είναι καλά. Ωστόσο, το ζήτημα είναι ότι δεν υπάρχει παραγωγή. Κάτι ο καύσωνας, κάτι και οι αρκετές βροχοπτώσεις μέσα στην καλοκαιρινή περίοδο δημιουργούν προβληματισμό στους αγρότες. Δεν είναι άσχημα, είναι καλά τα σταφύλια, αλλά δεν έχει παραγωγή. Σήμερα το κόστος για τους σταφιδοπαραγωγούς είναι σε δυσθεώρητα ύψη. Κάποτε η σταφίδα μεγάλωνε οικογένειες. Σήμερα απλά υπάρχει σαν καλλιέργεια. Με καμία δύναμη. Με καμία δύναμη. Εγώ έχω 2 παιδιά, να τους. Οι 2 εδώ πέρα είναι. Και είναι και οι 2 στην Αθήνα να πούμε. Τι να κάνει εδώ πέρα να πούμε. Με 80 λεπτά τη σταφίδα να πούμε να δουλέψουν σταφίδα. Ή το λάδι να πούμε με 2 ευρώ να πούμε. Πρέπει να ντρεπόμαστε λιγάκι να πούμε. Τι είναι αυτά τα πράγματα να πούμε. Δηλαδή τον αφήσαμε τον αγρότη στο έλεος του Θεού να πεθάνει. Όχι τίποτα. Να, πληρώνω εργάτες 40 ευρώ τον καθέναν. Έχω 7 εργάτες τώρα. Λοιπόν, εγώ με τι θα ζήσω. Σταφίδα να καλλιεργήσεις μόνο χωρίς να παίρνεις επιδότηση δεν συμφέρει. Οι σταφιδοπαραγωγοί μοχθώντας καθημερινά στα κτήματα ζητούν την βοήθεια από το κράτος. Πού θα βγει. Πρέπει και εμάς η κυβέρνηση, τους παρακαλώ πάρα πολύ να μας βοηθήσει τους αγρότες.